Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Στις 25 Δεκεμβρίου 1956, ένα μωρό γεννήθηκε σε ένα νοσοκομείο στη Γερμανία. Με τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο να έχει περάσει πάνω από μια δεκαετία, το μέλλον αυτού του μωρού θα έπρεπε να είναι σχετικά λαμπρό, αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Το μωρό γεννήθηκε χωρίς αυτιά. Ένα απρόσμενο γενετικό ελάττωμα που ήταν τελικά το πρώτο από τα πολλά χιλιάδες που προκλήθηκαν από ένα από τα χειρότερα ιατρικά σκάνδαλα όλων των εποχών. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Το φάρμακο θαλιδομίδη συντέθηκε για πρώτη φορά από τη Σύμπα, μια ελβετική χημική εταιρεία που σκόπευε να το αναπτύξει ως ηρεμιστικό. Η έρευνα για το φάρμακο εγκαταλείφθηκε το 1954 αφού διαπιστώθηκε ότι δεν έχει καμία αισθητή επίδραση στα ζώα. Το 1957 αυτό το φαινομενικά άχρηστο φάρμακο αποκτήθηκε για περαιτέρω έρευνα από μια γερμανική εταιρεία, τη Chemie Grünenthal. Η Grünenthal ήταν μια εταιρεία με πολύπλοκο παρελθόν. Η εταιρεία ιδρύθηκε ως κατασκευαστής σαπουνιών μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου από τον Χέρμαν Βίρτς, έναν άντρα που ήταν μέλος του Ναζιστικού κόμματος κατά τη διάρκεια του πολέμου. Ενώ πολλοί εξέχοντες Ναζί δικάστηκαν και καταδικάστηκαν για τα εγκλήματα πολέμου που είχαν διαπράξει, υπήρχαν τόσοι πολλοί άνθρωποι που εμπλέκονταν στη δομή του Ναζιστικού κόμματος και πολλοί επίσης διέφυγαν από δίωξη. Ο Χέρμαν ήταν ένας από αυτούς και προσέλαβε για να εργάζεται μαζί του αρκετούς ανθρώπους σε παρόμοια θέση. Ο χημικός Χάινρι Μούχτερ είχε κάνει πειράματα σε κρατούμενους σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Ο Μάρτιν Στάιμλερ ήταν οπαδός της ναζιστικής ευγονικής. Ο Χάιντς Μπαουμκότερ ήταν ανώτερος γιατρός σε ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης. Όλοι προσβλήθηκαν για να δουλέψουν για την Grünenthal και όταν το νέο θαυματουργό φάρμακό του, η θαλιδομίδη, έγινε δημοφιλές, πολλοί έγιναν πλούσιοι από τις πωλήσεις. Η θαλιδομίδη αρχικά διατέθηκε στην αγορά ως αποτελεσματική θεραπεία για κρυολόγημα, βήχα, πονοκεφάλους και αϊπνία. Πουλήθηκε χωρίς συνταγή με την εμπορική ονομασία Contergan στη Γερμανία και σύντομα κέρδισε δημοτικότητα και σε ένα σημείο οι πωλήσεις του φαρμάκου ανταγωνίστηκαν εκείνες του παλαιού παυσίπονου ασπιρίνης. Σύντομα παρατηρήθηκε ότι η θαλιδομίδη είχε επίσης το όφελο της μείωσης της ναυτίας. Η Grünenthal άρχισε να το εμπορεύεται σε έγκυες γυναίκες με την υπόσχεση ότι θα βοηθούσε στην ανακούφιση της πρωινής αδιαθεσίας. Η θαλιδομίδη δεν δοκιμάστηκε στην πραγματικότητα σε έγκυες πριν τους προσφερθεί, καθώς εκείνη την εποχή οι περισσότεροι γιατροί δεν πίστευαν ότι η φαρμακευτική αγωγή που λαμβάνεται από μια έγκυο γυναίκα θα μπορούσε να έχει οποιαδήποτε επίδραση στο αναπτυσσόμενο έμβριο. Η θαλιδομίδη πράγματι βελτίωσε δραστικά τα συμπτώματα της πρωινής αδιαθεσίας. Ήταν τόσο αποτελεσματικό που εξαπλώθηκε γρήγορα σε όλο τον κόσμο. Στο Ηνωμένο Βασίλειο η θαλιδομίδη διανεμήθηκε με την εμπορική επωνυμία Divastal από το 1958. Ήταν ένα κοινά χρησιμοποιούμενο φάρμακο σε όλη την Ευρώπη, την Αυστραλία, τη Νέα Ζηλανδία και το Καναδά. Η θαλιδομίδη δεν έφτασε ποτέ στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ωστόσο, η Υπηρεσία Τροφίμων και Φαρμάκων των ΗΠΑ δεν την ενέκρινε για πώληση παρά τις σημαντικές πιέσεις από τις φαρμακευτικές εταιρείες που επιθυμούσαν να τη φέρουν στην αγορά. Η Φράνσις Κέλσι, η αναθεωρητής του FDA που αρνήθηκε να εγκρίνει τη θαλιδομίδη, έπρεπε να κάνει πολλά για να το κάνει. Εκείνη την εποχή η FDA μπορούσε να αρνηθεί την έγκριση μόνο για 60 μέρες τη φορά. Και έτσι η Φράνσις πέρασε πάνω από ένα χρόνο ζητώντας περαιτέρω πληροφορίες κάθε 60 μέρες για να αποτρέψει τη θαλιδομίδη. Αργότερα της απονεμήθηκε το βραβείο του Προέδρου για την υπηρεσία για το έργο της. Ενώ η FDA απέτρεψε με επιτυχία την πώληση της θαλιδομίδης στη ΣΥΠΑ, πάνω από 1 εκατομμύριο δείγματα της θαλιδομίδης διανεμήθηκαν σε Αμερικανούς γιατρούς ως μέρος μιας κλινικής δοκιμής και έτσι μερικοί ασθενείς στη ΣΥΠΑ δυστυχώς κατέληξαν να εκτίθενται στο φάρμακο. Η Ανατολική Γερμανία, χωρισμένη από την υπόλοιπη χώρα από το τείχος του Βερολίνου, απέρριψε επίσης τη θαλιδομίδη
και ως εκ τούτου παρέμενε μια από τις λίγες ευρωπαϊκές χώρες όπου απλά δεν ήταν διαθέσιμη καθόλου. Οι γιατροί σε όλο τον κόσμο αρχικά ήταν απόλυτα ικανοποιημένοι με τη διανομή της θαλιδομίδης. Υπήρχε η πεποίθηση ότι το φάρμακο ήταν απόλυτα ασφαλές, αυλαβές σαν ένα μπισκότο ζάχαρης, όπως ισχυρίζονταν ορισμένες διαφημίσεις για αυτό. Είχε δοκιμαστεί σε ζώα και αυτές οι δοκιμές είχαν διαπιστώσει ότι ήταν σχεδόν αδύνατο να δοθεί μια θανατηφόρα δόση. Όσο αφορά τη δυνατότητα υπερδοσολογίας λοιπόν, θεωρήθηκε ακόμη πιο ασφαλής από πολλά άλλα φάρμακα. Το πρώτο μωρό που επηρεάστηκε από θαλιδομίδη γεννήθηκε από έναν υπάλληλο της Γκρούνενθαλ την ημέρα των Χριστουγέννων το 1956. Το μωρό γεννήθηκε χωρίς αυτιά, ένα γενετικό ελάττωμα που αρχικά δεν συνδέθηκε με το γεγονός ότι η μητέρα είχε πάρει θαλιδομίδη για να ανακουφίσει τις πρωινές ναυτίες κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης της. Στα επόμενα χρόνια δεκάδες χιλιάδες ακόμη μωρά θα γεννιόντουσαν με παρόμοιες και πιο σοβαρές γενετικές ανομαλίες ως αποτέλεσμα της θαλιδομίδης. Μία μόνο δόση ήταν αρκετή για να προκαλέσει σοβαρές γενετικές ανομαλίες και το φάρμακο θα επηρέαζε διαφορετικά μέρη του σώματος ανάλογα με το πότε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης το έπαιρνε. Αν ληφθούν τις 43 ή περισσότερες ημέρες στην εγκυμοσύνη, οι επιπτώσεις θα είναι ελάχιστες ή ανύπαρκτες, αλλά μπορεί να προκαλέσει βλάβη στον εγκέφαλο αν ληφθεί την 20η μέρα της εγκυμοσύνης, βλάβη στα μάτια αν ληφθεί την 21η μέρα, βλάβη στα αυτιά αν ληφθεί την 22η μέρα και βλάβη στα άκρα αν ληφθεί την 24η έως την 28η μέρα της εγκυμοσύνης. Τα μωρά που επηρεάζονται από θαλιδομίδη συχνά γεννιούνται με μία ή περισσότερες σοβαρές παραμορφώσεις. Αυτά θα μπορούσαν να περιλαμβάνουν φωκομέλεια, μια γενετική ανομαλία που χαρακτηρίζεται από κοντά άνω ή κάτω άκρα, ή τη σοβαρή μείωση και παραμόρφωση των άκρων. Τα χαρακτηριστικά του προσώπου, τα γενετικά όργανα και τα εσωτερικά όργανα μπορούν επίσης να επηρεαστούν σοβαρά. Περίπου το 40% των προσβεβλημένων βρεφών πέθαναν κατά τη διάρκεια ή λίγο μετά τη γέννηση. Ωστόσο, πολλά μωρά που έπασχαν από αυτή την ασθένεια επέζησαν. Σε κάποιες περιπτώσεις η βλάβη προκαλείται από θαλιδομίδη θα μείωνε δραστικά το προσδόκιμο ζωής τους και σχεδόν σε όλες τις περιπτώσεις θα έκανε τα καθημερινά καθήκοντα πολύ πιο δύσκολα. Τα προσθετικά που ήταν διαθέσιμα εκείνη την εποχή ήταν σύμφωνα με τα σύγχρονα πρότυπα αρκετά στοιχειώδη και επέτρεψαν σε πολλούς επιζώντες κάποιο βαθμό επιπλέον κινητικότητας. Η εκμάθηση της χρήσης τους ωστόσο ήταν συχνά δύσκολη, μακροχρόνια και εξαιρετικά άβολη διαδικασία. Εκείνη την εποχή επίσης εκείνοι που επηρεάστηκαν από θαλιδομίδη συχνά αντιμετώπιζαν στιγματισμό. Τα παιδιά πολλές φορές εγκαταλείπονταν από οικογένειες που ένιωθαν ανίκανες να αντιμετωπίσουν την κατάστασή τους και έτσι μεγάλωναν σε ιδρύματα. Προς το τέλος της δεκαετίας του 1950, οι γιατροί σε όλον τον κόσμο παρατήρησαν μια απότομη αύξηση του αριθμού των γενετικών ανομαλιών που έβλεπαν στους ασθενείς τους. Σε πολλές περιπτώσεις όμως οι διαφορές στα άκρα που παρατηρήθηκαν σε νεογέννητα έμοιαζαν με διαφορές στα άκρα που θα μπορούσαν να αποδοθούν σε γενετικές παθήσεις. Ως εκ τούτου πέρασαν αρκετά χρόνια πριν υποψιαστεί η θαλιδομίδη. Το 1961 ο Αυστραλός γιατρός William McBride, έχοντας ειδοποιηθεί από τις ανησυχίες του συναδέλφου του τουμεευτή Pat Sparrow, έγραψε στο ιατρικό περιοδικό The Lancet με ανησυχίες για τη θαλιδομίδη. Η επιστολή του ήταν μόλις 5 φράσεις, αλλά η τελευταία φράση περιείχε μια ζωτική ερώτηση. Έχει δει κάποιος από τους αναγνώστες σας παρόμοιες ανομαλίες σε μωρά που γεννήθηκαν από γυναίκες που έχουν πάρει αυτό το φάρμακο κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης? Αυτό ήταν αρκετό για να υποκινήσει περαιτέρω έρευνες από τους γιατρούς στην Ευρώπη. Μέσα σε λίγους μήνες η σχέση μεταξύ της θαλιδομίδης και της αύξησης των μη φυσιολογικών γεννήσεων θεωρήθηκε αποδεδειγμένη. Η Γκρούνενθαλ γρήγορα απέσυρε το φάρμακο από την πώληση και οι διανομή σε άλλες χώρες ακολούθησαν το παράδειγμα. Η Ισπανία ήταν μια από τις τελευταίες χώρες που το έκανε αυτό, με τη θαλιδομίδη να είναι διαθέσιμη εκεί μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 1970.
Εκτός από την Ισπανία, στις περισσότερες χώρες όπου το φάρμακο είχε χρησιμοποιηθεί, ήταν διαθέσιμο μόνο για λίγα χρόνια, από το 1957 στο 1961. Εν τούτη, σε εκείνη την περίοδο μπορεί να επηρέασε 20.000 γεννήσεις παγκοσμίως. Το 1968 η Γκρούνενθαλ οδηγήθηκε στο δικαστήριο κατηγορούμενη για πρόκληση τραυματισμού και ανθρωποκτονία από αμέλεια. Η δίκη διήρκεσε 2 χρόνια πριν η εταιρεία συμφωνήσει να συμβιβαστεί εκτός δικαστηρίου του 1970. Γι' αυτό το λόγο κανένα άτομο δεν κρίθηκε ποτέ υπεύθυνο για το σκάνδαλο. Η Γκρούνενθαλ συνέβαλε σε ένα ταμείο για τους ανθρώπους που επηρεάστηκαν από τη θαλιδομίδη, όπως και η γερμανική κυβέρνηση. Οι επιζώντες στη Γερμανία απονεμήθηκαν μια εφάπαξ πληρωμή και ένα μικρό εβδομαδιαίο επίδομα ως αποζημίωση για τα τραύματά τους. Πολλοί άνθρωποι που υπέστησαν βλάβη από θαλιδομίδη είναι ακόμα ζωντανοί σήμερα. Παρά τις σημαντικές δυσκολίες που αντιμετωπίζουν, συχνά έχουν ζήσει μια πλήρη ζωή και έχουν πετύχει μεγάλα πράγματα. Ο Ματ Φρέιζερ που επέζησε από τη θαλιδομίδη έγινε επιτυχημένος μουσικός και καλλιτέχνης. Η Ζω Σελέικ, μια Καναδή που επέζησε, κέρδισε χρυσό στους Παραολυμπιακούς. Μια Βρετανίδα επιζήσας από θαλιδομίδη, Λορέιν Μέρσερ, μετέφερε την Ολυμπιακή φλόγα το 2012 και αργότερα της απονεμήθηκε το MBE για το έργο της σε ένα τοπικό νοσοκομείο. Ο Τόμας Κουάστχοφ ήταν ένας επιτυχημένος κλασικός τραγουδιστής, παρά το γεγονός ότι απορρίφθηκε από τη μουσική λόγω της ανικανότητάς του να παίζει πιάνο. Πολλοί επιζώντες της θαλιδομίδης έχουν δουλειά, κάνουν τέχνη, είναι ενεργά μέλη των κοινοτήτων τους, μεγαλώνουν οικογένειες και κάνουν εκστρατεία για λόγους που είναι σημαντικοί για αυτούς. Πράγματι έχουν οργανωθεί πολλές εκστρατείες για αποζημίωση των ατόμων που επηρεάστηκαν από τη θαλιδομίδη από επιζώντες. Στο Ηνωμένο Βασίλειο το θαλιδομίδη Trust ιδρύθηκε το 1973 και κέρδισε αποζημίωση ύψους 28 εκατομμυρίων λιρών από το Βρετανικό διανομέα, ποσό που στη συνέχεια ενισχύθηκε με 20 εκατομμύρια λιρών από την κυβέρνηση του Ηνωμένου Βασιλείου το 2009. Αργότερα το ίδιο έτος δόθηκε και μια συγγνώμη στο Κοινοβούλιο. Σε όλον τον κόσμο το σκάνδαλο της θαλιδομίδης προκάλεσε τεράστιες αλλαγές στους τρόπους με τους οποίους δοκιμάζονται και εγκρίνονται νέα φάρμακα. Τα αποτελέσματα των δοκιμών σε ζώα δεν θα θεωρούνταν πλέον από μόνα τους επαρκή για να εγκρίνουν ένα φάρμακο για χρήση στον άνθρωπο. Οι γιατροί παντού έδειξαν ένα ανανεωμένο ενδιαφέρον για τις παρενέργειες των φαρμάκων και ιδιαίτερα για το πώς μερικά φάρμακα μπορούν να περάσουν μέσα από το φράγμα του πλακούντα από τη μητέρα στο παιδί σε εγγύους. Σήμερα αναγνωρίζεται ότι για κάθε νέο φάρμακο οι χρήστες πρέπει να παρακολουθούνται όχι μόνο κατά τη λήψη του, αλλά και πολύ αργότερα. Η θαλιδομίδη έπαψε να χρησιμοποιείται για πολλά χρόνια, αλλά δεν εκαταλείφθηκε εντελώς. Οι εκδόσεις του φαρμάκου χρησιμοποιούνται τώρα για τη θεραπεία επιπλοκών που προκύπτουν από τη λέπρα, καθώς και μια σειρά άλλων σοβαρών καταστάσεων υγείας. Λόγω του περίπλοκου παρελθόντος του φαρμάκου αντιμετωπίζεται με εξαιρετική προσοχή. Λαμβάνονται μέτρα για να διασφαλιστεί ότι εκείνες στις οποίες συνταγογραφείται δεν είναι έγκυες και δεν θα μείνουν κατά τη διάρκεια της λήψης της θαλιδομίδης. Το 2012, μια εποχή που ακόμα και δεκαετίες μετά το σκάνδαλο της θαλιδομίδης, χιλιάδες άνθρωποι εξακολουθούν να ζουν με τις συνέπειες, η Γκρούνενθαλ, υπό νέα ηγεσία και εντελώς χωρισμένη από τις ρίζες της, τελικά εξέδωσε μία συγγνώμη. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για το σκάνδαλο και τις δοκιμές των φαρμάκων. Αν σας άρεσε το βίντεο και το βρήκατε ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.